Καλησπέρα σε όλους. Νομίζω ότι το live μόλις άνοιξε. Γράψτε μου ένα σχόλιο αν έχει ανοίξει το live. Λοιπόν, καλώς ήρθατε στο σημερινό Παλαιό Live. Σήμερα έχουμε ένα καλεσμένο, τον ερευνητή και φίλο Νίκο Καρβόπουλο, ο οποίος είναι παλαιοντολόγος. Ο Νίκος έχει κάνει βασικές σπουδές βιολογίας εδώ στο ΕΚΠΑ και μάστερ στην παλαιοντολογία εδώ πέρα. Και πριν λίγο καιρό ολοκλήρωσε το διδακτορικό του στο Πανεπιστήμιο Tübingen στη Γερμανία σχετικά με τα σαρκοφάγα θηλαστικά του Μυόκενου από τον ευρύτερο ευρωπαϊκό χώρο. Σήμερα έρχεται εδώ στο κανάλι για να μας παρουσιάσει δύο μελέτες του, μία με εγχώριο ενδιαφέρον που αφορά Σάμο και Πικέρμη και ορισμένα σαρκοφάγα θηλαστικά από εκεί, και μία μελέτη με ευρύτερο γεωγραφικά ενδιαφέρον σχετικά με ένα είδος βύδρας που διέσχισε χιλιάδες χιλιόμετρα από την Ασία και την Ινδία πιο συγκεκριμένα για να φτάσει στην Ευρώπη και την Γερμανία. Νίκο, ελπίζω να τα είπα καλά. Τέλεια. Λοιπόν, πάμε να μπούμε εδώ πέρα. Τελειότατα. Λοιπόν, γεια σου Νίκο και από εμάς εδώ πέρα στο κανάλι. Τέλεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είμαι εδώ πέρα. Είναι πάρα πολύ ωραία. Και σε ευχαριστούμε και όλη η παλαιοντολογία σύσσωμη για τη δουλειά που κάνεις. Είναι κάτι που έλειπε για πολύ καιρό, έτσι, η επικοινωνία με το ευρύ κοινό. Και σε ευχαριστούμε και συγχαρητήρια για το κανάλι. Ευχαριστώ πολύ. Πες μας λοιπόν πώς θα ξεκινήσουμε, με ποια παρουσίαση ξεκινάμε και τι θα δούμε. Ναι, λοιπόν, εμένα τα τελευταία χρόνια το πεδίο στο οποίο δουλεύω περισσότερο είναι τα σαρκοφάγα θηλαστικά. Έτσι, δηλαδή κυρίως ελουροειδή, μαχαιρόδοντες να έχω εδώ. Βλέπεις, είμαι πιο γραφικός και από το πήλιο. Βλέπεις εδώ πέρα μπλούζα, μαχαιρόδοντες. Αυτό είναι. Ίενες, αρκούδες, αλλά και μικρότερα σαρκοφάγα, έτσι, ασβή, κουνάβια και οι φώκες είναι σε αυτή την κατηγορία. Είναι μια κατηγορία, ας πούμε, θηλαστικών. Τα περισσότερα από αυτά είναι και σαρκοφάγα, όντως. Και είναι η ομάδα με την οποία ασχολούμαι εδώ και κάποια χρόνια και για το διδακτορικό μου και για το μεταπτυχιακό μου και για διάφορες εργασίες άσχετες από αυτά. Είναι τέλος πάντων το πεδίο στο οποίο έχω δουλέψει αρκετά τα τελευταία χρόνια. Επομένως τώρα, έτσι για το βίντεο τώρα, διαλέξαμε δύο project που ολοκληρώθηκαν σχετικά πρόσφατα. Το ένα είναι από το μεταπτυχιακό μου, που είναι με υλικό από την Ελλάδα, όπως είπες, από τη Σάμο και από το Πικέρμη κυρίως. Και το δεύτερο είναι από τη Γερμανία, που ήταν από το διδακτορικό μου. Λοιπόν, το αριστερά λοιπόν, που έχω εδώ πέρα δύο ζωάκια, ένα σκίτσο, είναι για μια ομάδα από ίενες, οι οποίες λέγονται ικτιθύρια. Τι σημαίνει ικτιθύρια? Γενικά η λέξη θηρίο που μπαίνει στο τέλος σημαίνει, όπως το ξέρουμε προφανώς στα ελληνικά, απλά στην επιστημονική κοινότητα σημαίνει λίγο πολύ θηλαστικό, δηλαδή αυτό που λένε beast. Ικτής με δύο γιώτα στα ελληνικά σημαίνει κουνάβι, νηφίτσα, κάτι τέτοιο. Επομένως, όταν το πρωτοβρήκανε, τα ονομάσαν έτσι γιατί κάπως τους μοιάζανε στην αρχή με κουνάβια. Δεν έχουν καμία σχέση με κουνάβια, είναι σε άλλη οικογένεια τελείως, είναι ίενες. Και συγκεκριμένα είναι κάποιες ίενες οι οποίες δεν υπάρχουν σήμερα. Όλη αυτή η ομάδα υπάρχει σήμερα, θα τα πω αναλυτικά μετά. Και μοιάζανε πάρα πολύ με τα σημερινά σκυλιά. Αυτό είναι λοιπόν το ελληνικό project που είναι από το μάστερ μου και δίπλα έχουμε τις βύδρες. Αυτές είναι κάποιες σημερινές βύδρες, έτσι, για να καταλαβαίνουμε για ποια ζώα μιλάμε, έτσι, που είναι από τη Γερμανία. Είναι υλικό του διδακτορικού μου. Επομένως, πάμε στο πρώτο, στις ίενες. Πάμε στις ίενες. Πριν ξεκινήσεις να πεις για τη συγκεκριμένη περίπτωση, να τονίσουμε έτσι στο κοινό τη σημασία λίγο και των τοποθεσιών πέρα από την συγκεκριμένη μελέτη, το πόσο πλούσιες είναι αυτές οι τοποθεσίες και τη σημασία τους, νομίζω, αν όχι παγκόσμιο, τουλάχιστον ευρωπαϊκό επίπεδο, σε επίπεδο απολιθωμάτων, το Πικέρμη δηλαδή και η Σάμος. Ακριβώς, όπως το λες. Και το Πικέρμη και η Σάμος είναι από τις πρώτες
θέσεις στην επιστήμη της παλαιοντολογίας, οι οποίες μπόρεσαν να δώσουν τόσο πολλά απολιθώματα, είναι απίστευτα πλούσιες και ακόμα βγάζουμε. Από όσο γνωρίζουμε, και εγώ τουλάχιστον, αν δεν κάνω λάθος, οι πρώτες, ας πούμε, ανασκαφές, με πολλά εισαγωγικά, γιατί γίνονταν με πολύ διαφορετικό τρόπο από τώρα, στο Πικέρμι ψιλοξεκίνησαν γύρω στο 1830 και στη Σάμο λίγο αργότερα. Το 50, το 60 ήταν τα πρώτα με κάποιους Ιταλούς που επί της ουσίας αγόραζαν, αν θυμάμαι καλά, απολιθώματα από τους ντόπιους και μετά οι πρώτες κανονικές ανασκαφές γίνανε περίπου τη δεκαετία του 1880. Όπως και να έχει, είναι 150 με 200 χρόνια πριν όλα αυτά τα πράγματα. Και αν δεν απατώμε, τουλάχιστον για την περίπτωση του Πικέρμι, είμαι σίγουρος, οι ανασκαφές δεν έγιναν από Έλληνες. Όχι. Ήταν από ξένους ερευνητές. Από ξένους, ναι, και στις δύο περιπτώσεις, αλλά και στις δύο περιπτώσεις υπήρχε συνεργασία με Έλληνες. Ναι. Είτε ακαδημαϊκούς, είτε και γενικότερα, ας πούμε, υπαλλήλους κρατικούς που είχαν κάποια συναφή πόστα, αλλά δεν ήταν επικεφαλής των ανασκαφών της πρώτης δεκαετίας τουλάχιστον. Ναι, αυτό ήταν η παλαιοντολογία αρκετά ακόμα και τότε υπανάπτυκτη σε σχέση με το ευρωπαϊκό επίπεδο. Ναι. Και ναι. Σε αυτό το σημείο... Στις αρχές του 1900 και μετά, νομίζω, άρχισαν οι Έλληνες να οργανώνουν μόνοι τους ανασκαφές. Ναι, καθυστέρησε αρκετά. Και π.χ. στον τόπο μας, στην ΚΟ, οι περισσότερες μελέτες για τα θηλαστικά είναι πάρα πολύ παλιές, 1880-1920, οπότε αυτό είναι το φαινόμενο. Πριν ξεκινήσουμε τις παρουσιάσεις, να πω ότι ο καθένας μπορεί να κάνει τις ερωτήσεις του, τα σχόλια. Αυτή τη στιγμή το βίντεο είναι live, περιορισμένα για περιορισμένα άτομα, στη συνέχεια θα ανέβει στο κανάλι, αλλά και πάλι για όσους το βλέπετε σαν βίντεο, μπορείτε να γράψετε τα σχόλιά σας και θα τα απαντήσουμε με κάποιο τρόπο, είτε στο Instagram είτε με κάποιο τρόπο θα τα απαντήσει ο Νίκος. Οπότε, ναι, από κάτω θα καρφιτσώ στο σχόλιο για τον τρόπο με τον οποίο μπορεί να απαντηθούν όλες σας οι απορίες. Οπότε, πάμε τώρα στην παρουσίαση και πάμε να σε ακούσουμε, Νίκο. Θα αφήνω πιο ήσυχο τώρα. Ναι, καλά. Εγώ έχω ετοιμάσει κάποια slides τώρα. Εννοείται ότι αυτά είναι ίσα-ίσα για να δείξουμε λίγο ένα εποπτικό υλικό, αλλά εννοείται ότι σε συζήτηση θα το κυλήσουμε. Λοιπόν, πρώτο project, είπαμε, είναι για τα εκτιθήρια. Τα εκτιθήρια, όπως είπα πριν, είναι μια κατηγορία από ίενες και συνήθως όταν ακούμε ίενες, αυτό που σκεφτόμαστε είναι η κακία από το βασιλιά των λιονταριών, έτσι. Αλλά όταν κοιτάξουμε στα απολιθώματα, στις εξαφανισμένες ίενες, βλέπουμε μια τεράστια ποικιλία από διαφορετικά ζώα, από πολύ μεγάλα ζώα, πολύ μεγαλύτερα και από τις σημερινές, μέχρι εξαιρετικά μικρά ζώα στο μέγεθος γάτας, ας πούμε. Είναι διάφορα γέννη, διάφορες μορφές ιενών που είναι κάπου στη μέση, στο μέγεθος συνήθως, οι οποίες συγκροτούν την ομάδα των εκτιθυρίων, η οποία, αν μπορούσαμε να τα δούμε σήμερα αυτά τα ζώα, θα μας έμοιαζαν πάρα πολύ με σκυλιά. Εδώ πέρα αριστερά, δεν ξέρω, φαίνεται το ποντίκι μου? Δηλαδή, έτσι όπως το να φαίνεται, πιστεύεις? Όχι, δεν πειράζει, θα περιγράφω. Αριστερά στο slide έχω δύο σκίτσα από τέτοια ζώα, που είναι από δημοσιεύσεις, εννοείται έχουμε τις αναφορές. Και κάτω είναι τα 2 ή και τα 3 μεσαία, είναι ικτιθύρια. Και έχω βάλει σε αντιπαράθεση δεξιά μία φωτογραφία από ένα σημερινό αφρικανικό αγριόσκυλο, για να δείτε πόσο πολύ μοιάζουν. Όχι μόνο στο ρίγχος που σε σχέση με τις σημερινές ίενες είναι έτσι λίγο πιο μακρύ και πιο σκυλίσιο, αλλά κυρίως τα πόδια είναι αυτά που κάνουν τη μεγάλη διαφορά. Ήτανε ψηλά και λεπτά, το οποίο συνήθως θεωρούμε ότι βοηθάει, ότι είναι προσαρμογή ώστε να τρέχουν πιο γρήγορα και περισσότερο. Γι' αυτό και οι σημερινοί λύκοι, για παράδειγμα, μπορούν να καλύπτουν τεράστιες αποστάσεις, τρέχουν πολύ γρήγορα κλπ. Επομένως, αυτά για τα οποία θα μιλήσουμε είναι μια κατηγορία από ίενες που δεν υπάρχει πια, έχει εξαφανιστεί και μοιάζαν πάρα πολύ με σκυλιά. Και πάμε να δούμε γιατί έχουν ενδιαφέρον τώρα αυτά. Στην Ελλάδα έχουμε 2
είδη τα οποία βρίσκονται σε τεράστιες, τέλος πάντων σε πολύ σημαντικούς αριθμούς. Έχουμε και άλλα είδη τα οποία βρίσκονται πολύ πιο σποραδικά, αλλά αυτά τα δύο που έχουμε εδώ είναι πάρα πολύ συχνά. Είναι, αν όχι τα πιο συχνά σαρκοφάγα στο ανώτερο ομοιόκεινο της Ελλάδας, είναι σίγουρα μέσα στα πρώτα 5. Είναι δύο λοιπόν τα οποία ανήκουν σε δύο διαφορετικά γέννη. Μοιάζουν αρκετά τα ονόματά τους, αλλά πρέπει να τα δούμε για να τα θυμόμαστε ποιο είναι ποιο. Το δεξιά είναι το Ichthyotherium, που είναι εύκολο, είναι σαν το όνομα όλων αυτών των ζώων, και το αριστερά είναι το Ichthyotherium, δηλαδή κάπως μια μίξη της λέξης ένα με το Ichthyotherium. Τι συμβαίνει τώρα? Το Ichthyotherium, το δεξιά, είναι λίγο μικρότερο σε μέγεθος και έχει λίγο μεγαλύτερα πίσω δόντια. Ενώ αντίθετα το Ichthyotherium, το αριστερά, είναι λίγο μεγαλύτερο και έχει μικρότερα πίσω δόντια. Γι' αυτό το λόγο, σε διάφορες εργασίες που βγαίνανε κατά καιρούς, υπήρχε η υπόθεση ότι το Ichthyotherium, το δεξιά, μοιάζει περισσότερο με τα σημερινά τσακάλια, τα οποία είναι λίγο μικρότερα σε μέγεθος, ας πούμε, από τη λύκη, όπως τα πούμε, και είναι λίγο πιο οπορτουνιστικά, όπως λέμε στη βιολογία. Δηλαδή, δεν είναι και τόσο θηρευτές, αλλά περισσότερο τρώνε ό,τι θα βρεθεί μπροστά τους. Είτε είναι κάποιο μικρό τρωκτικό, είτε είναι ακόμα και φρούτα ή κάτι τέτοιο. Ενώ από την άλλη μεριά, το μεγαλύτερο και έτσι λίγο πιο σαρκοφάγο, ας πούμε, οι Ichthyotherium το συσχετίζανε με λύκους. Επομένως, είχαμε στη μία περίπτωση έναν θηρευτή και στην άλλη περίπτωση έναν οπορτουνιστή, όπως τα λέμε. Στο μεταπτυχιακό μου, λοιπόν, εγώ, αυτό που κοίταγα, όχι μόνο στα Ichthyotherium, σε πολλά άλλα σαρκοφάγα, είναι με ποιον τρόπο ζούσαν αυτά τα ζώα στο περιβάλλον τους. Και κυρίως τι τρώγανε. Και με ποιο τρόπο ενδεχομένως το τρώγανε. Κάποιες φορές μπορούμε να το βρούμε ακόμα και αυτό. Και αυτό το κοιτάς μελετώντας διάφορα χαρακτηριστικά, κυρίως του κρανίου τους. Okay. Γιατί ανάλογα με το πώς είναι δομημένο το κρανίο και κυρίως με το πώς είναι τα δόντια, αυτό μπορεί να σου πει πάρα πολλά πράγματα για το πώς ζούσε αυτό το ζώο. Τι γίνεται τώρα? Βάλαμε λοιπόν εμείς αυτά τα δύο είδη κάτω και προσπαθήσαμε να βρούμε αν όντως το ένα μοιάζει με λύκο και το άλλο μοιάζει με τσακάλι. Δηλαδή αν όντως καλύπτουν διαφορετικούς οικολογικούς ρόλους, όπως λέμε. Είδαμε λοιπόν με πολύ λεπτομέρεια τα δόντια τους. Όπως είπα πριν, είναι μάλλον το πιο σημαντικό μέρος στο σώμα ενός ζώου για να μας δείξει τι έτρωγε. Αλλά και διάφορα χαρακτηριστικά έτσι λίγο μεγαλύτερα. Για παράδειγμα, εδώ πέρα έχουμε την επιφάνεια των άνω γομφίων. Για παράδειγμα, στα δύο Ichthyotherium είναι τα αριστερά και τα συγκρίναμε με λύκους, είναι αυτό που λέει λούπους, με τσακάλια, είναι αυτό που λέει ωραίους, στο δεξιά, αλλά και με μία ενδιάμεση κατηγορία που είναι τα κογιότ, που είναι αυτό που λέει latrans, στη μέση. Αυτό λοιπόν που είδαμε τελικά, αφού χρησιμοποίησαμε 10 με 15 διαφορετικές μεθοδολογίες για να συγκρίνουμε τα δύο Ichthyotherium με τα σκυλιά, ας πούμε, θα περιμέναμε, αν αυτό που λέγανε τόσο καιρό ότι ισχύει, θα περιμέναμε ότι οι Ichthyotherium θα πέφτανε με τους λύκους, ενώ τα Ichthyotherium θα πέφτανε με τα τσακάλια. Στην πραγματικότητα είδαμε ότι και τα δύο πέφτουν πάρα πολύ κοντά μεταξύ τους και ταιριάζουν περισσότερο και τα δύο με τα κογιότ. Επομένως, δεν έχουμε δύο διαφορετικά ζώα να καλύπτουν δύο διαφορετικές θέσεις στα οικοσυστήματα. Δεν έχουμε ένα λύκο και ένα τσακάλι. Έχουμε δύο ζώα τα οποία έχουν ψηλοαντίστοιχες θέσεις, αντίστοιχες προσαρμογές για να καλύπτουν ίδιους ρόλους. Και γιατί είναι ενδιαφέρον αυτό? Ωραία, Νίκο, βρήκατε, ή τέλος πάντων φαντάζεστε ότι έχετε μια εικόνα για το τι τρώγανε. Γιατί είναι ενδιαφέρον? Γιατί αυτό μας δείχνει και λίγο μια μεγαλύτερη εικόνα. Γιατί η υπόθεση από την οποία ξεκινήσαμε, η παρατήρησή μας η αρχική, ήταν η εξής. Στο Πικέρμι, που όπως είπα ξεκινήσαμε το 1830 να σκάβουμε και σκάβουμε ακόμα, σχεδόν 200 χρόνια δηλαδή,
Σχεδόν 200 χρόνια, σήμερα πιο περιορισμένες βέβαια ανασκαφές σε σχέση με τότε, αλλά σε κάθε περίπτωση. Ναι. Οι ανασκαφές από το Πικέρμι που έχει τύχει να έχω πάει και αρκετές χρονιές έχουν περάσει από 40 κύματα. Προφανώς για πολλά χρόνια γίνονταν με ερευνητές από το εξωτερικό. Τώρα τα τελευταία είναι περίπου 15 χρόνια που γίνονται υπό την επίβλεψη του ΕΚΠΑ και συγκεκριμένα ο κύριος Θεοδόρου είναι που είναι ο επικεφαλής της ανασκαφής τα τελευταία 15 χρόνια και βγαίνει ακόμα υλικό, είναι ακόμα πολύ πλούσια η θέση και τώρα μάλιστα έχει φτιαχτεί και μια μικρή έκθεση στο Δημαρχείο του Πικερμείου που είναι και επισκέψιμη και είναι και όλα τα δείγματα εκεί, δηλαδή κάπως ανεξαρτητοποιείται ο χώρος. Μίλησα πρόσφατα με τον κύριο Θεοδόρου. Ήταν δυσαρεστημένος για το συγκεκριμένο, γιατί δεν υπάρχει κάποιος για να είναι εκεί πέρα και να λειτουργεί η έκθεση. Γενικότερα υπάρχει αυτό το πρόβλημα. Η πολιτεία γενικότερα δεν έχει κατανοήσει τη σημασία αυτών των τοποθεσιών και της επιστήμης, αλλά σε κάθε περίπτωση θα είμαστε εδώ για να δείχνουμε έτσι μελέτες και ενδιαφέροντα πράγματα. Ναι, θεωρείται λίγο πολυτέλεια στην πολιτική βούληση όλο αυτό το πράγμα. Εντάξει, τι να κάνουμε, και η αρχαιολογία ακόμα που, αν μη τι άλλο, η χώρα μας έχει πολλή διαφήμιση πάνω στην αρχαιολογία και πάλι ακόμα και η αρχαιολογία έχει τέτοια προβλήματα, πόσο μάλλον η παλαιοντολογία. Ναι, επανέρχομαι. Στο Πικέρμι, λοιπόν, που σκάβουμε εδώ και 200 χρόνια περίπου, βρίσκουμε πάρα πολλά ικτιθήρια. Ενώ στη Σάμο, που σκάβουμε αντίστοιχο χρόνο, βρίσκουμε πάρα πολλά ιενικτιθήρια. Αυτές οι δύο θέσεις έχουν αντίστοιχες ηλικίες, είναι και τα δύο, αν και βλέπουμε ένα εύρος στην κάθε μια, έτσι, δεν είναι πολύ απλό, αλλά και τα δύο είναι περίπου στα 7 λίγο εκατομμύρια χρόνια πριν, ανώτερο μειόκενο. Ανώτερο μειόκενο, λοιπόν, είναι στα 7,2 εκατομμύρια χρόνια. Ναι. Βλέπουμε λοιπόν ότι στη μία περίπτωση έχουμε το ένα και στην άλλη περίπτωση έχουμε το άλλο. Έχουν βρεθεί μόνο 1-2 δείγματα ικτιθυρίου στη Σάμο και 1, αν θυμάμαι καλά, η ενικτιθυρίου στο Πικέρμι. Επομένως, αυτή ήταν η πρώτη μας παρατήρηση, ότι γιατί αυτά τα ζώα, αφού είναι τόσο συχνά συνολικά, να μην υπάρχουν και μαζί. Όπως για παράδειγμα, σήμερα στην Ελλάδα έχουμε και λύκους, έχουμε και τσακάλια, έτσι. Θέλω να πω, μπορούν να υπάρχουν μαζί στο ίδιο οικοσύστημα, γιατί καταλαμβάνουν διαφορετικούς ρόλους. Ναι. Έτσι. Να κάνουμε μια ερώτηση έτσι διευκρινιστική για τη συγκεκριμένη περίοδο. Ναι. Ότι παρόλο που από άψη γεωγραφικού πλάτους και ηλικίας είναι κοντά, δεν ήταν η Σάμος ένα νησί όπως είναι σήμερα, αλλά και πάλι η σύνδεση με την Αττική δεν υπήρχε, νομίζω, και πάλι. Ήταν διαφορετικό. Σωστά. Η Σάμος σε διάφορες φάσεις ενωνόταν ή ήταν εξεκομμένη από τη σημερινή Τουρκία, από την Ανατολία, ας πούμε, και ό,τι ζώα βρίσκονται στη Σάμο θεωρούμε ότι ήταν ζώα της Ανατολίας, έτσι. Mm-hmm. Προφανώς δεν υπήρχε σύνδεση, τουλάχιστον τότε, στα 7,2 με το Πικέρμι, αλλά αυτά τα δύο ζώα για τα οποία μιλάμε, σε αυτή τη φάση, καλύπτουν ένα γεωγραφικό εύρος από την Ισπανία μέχρι την Κίνα. Και τα δύο. Επομένως, δεν είναι να πεις ότι έχουμε βρει ακριβώς ότι το Αιγαίο ήταν η διαχωριστική γραμμή που από τη μία έχει στο ένα, την άλλη έχει στο άλλο. Ναι, που χώριζε την Ευρώπη με την Ασία. Ναι. Επομένως, δεν είναι ότι ήταν γεωγραφική η φραγμή, ούτε θέμα ηλικίας, όπως είπα πριν, που απέτρεπαν αυτά τα δύο ζώα να συνυπάρξουν. Κάπως έτσι ξεκίνησε η όλη ιδέα, ότι γιατί να μην είναι στην ίδια θέση και τα δύο μαζί. Και τελικά, με τη μελέτη που κάναμε, καταλήξαμε στο ότι δεν μπορούν να είναι στην ίδια θέση μαζί, γιατί όταν δύο ζώα καταλαμβάνουν αντίστοιχες οικολογικές θέσεις, αυτό σημαίνει ότι ανταγωνίζονται για τους ίδιους πόρους στο οικοσύστημα που ζουν. Mm-hmm. Δεν μπορείς να έχεις μια τίγρη και ένα λιοντάρι, ας πούμε, στο ίδιο περιβάλλον, γιατί κυνηγάνε τα ίδια θηράματα, για παράδειγμα. Θα ανταγωνίζονται. Επομένως, αυτό που βλέπουμε, και είναι πολύ ιδιαίτερο ότι μπορούμε να το δούμε τόσο ξεκάθαρα σε αυτές τις δύο θέσεις, είναι μία ένδειξη ανταγωνισμού.
διαειδικού ανταγωνισμού, δηλαδή ανταγωνισμού μεταξύ δύο ειδών. Ότι έχουν χωρίσει τις περιοχές στην οποία ζει το ένα, στην άλλη ζει το άλλο. Γιατί πολύ απλά δεν μπορούσαν να συνυπάρξουν. Mm-hmm. Επομένως, έχουμε διαφορετικές συγκεντρώσεις σε κάθε περίπτωση. Ναι. Έτσι, όπως ναι. περιέγραψες και πριν. Mm-hmm. Ναι. Λίγο πολύ αυτό ήταν το κεντρικό μας πλάνο για αυτή τη δημοσίευση. Προσπαθούσαμε να δούμε αν αυτά τα δύο ζώα έχουν αντίστοιχη οικολογία ή όχι. Και τελικά βρήκαμε ότι είχαν, και αυτό εξηγεί και το ότι είναι χωρισμένα. Το ένα από τη μια και το άλλο από την άλλη. Διάβασα στη μελέτη ότι υπάρχουν κάποιες παρατηρήσεις ότι το ένα ζώο είχε και λίγο διαφορετική μορφολογία σώματος, ιδιαίτερη μορφολογία των άκρων σε σχέση με το άλλο, οπότε ευνοούσε διαφορετικό τρόπο κυνηγιού και διαβίωση σε διαφορετικό περιβάλλον ίσως ήταν καλύτερο για το ένα σε σχέση με το άλλο. Τι μπορούμε να πούμε για τις περιπτώσεις του πικερμίου και της άμμου όσον αφορά το παλαιό περιβάλλον που δημιούργησε έτσι αυτή τη διαφορά? Αυτό είναι ακόμα ως μία απλή παρατήρηση. Δεν έχουμε ακόμα, ούτε εμείς ούτε κάποιος άλλος προς το παρόν, βγάλει κάποια λεπτομερή μελέτη που να δείχνει ότι όντως τα ιενικτιθήρια, δηλαδή αυτά που είναι στη Σάμο, είχαν λίγο πιο μακρόστενα, ας πούμε, πόδια από τα εκτιθήρια που είναι στο πικέρμι. Είναι μια απλή παρατήρηση που κυκλοφορεί στην βιβλιογραφία και που με μια πρώτη ματιά το βλέπουμε κι εμείς, αλλά δεν έχουμε μπει ακόμα σε αυτό. Είναι το αμέσως επόμενο βήμα σε αυτό το project, γιατί αυτά που βρήκαμε σε αυτή τη μελέτη ήταν βασισμένα στο κρανίο και στα δόντια. Δεν ήταν βασισμένα στα οστά των άκρων, όπως λέμε, δηλαδή στα πόδια. Ναι. Είναι το επόμενο βήμα. Σίγουρα μέσα στα επόμενα χρόνια θα μπούμε και σε αυτό. Τι μας δείχνει λοιπόν αυτό? Αν όντως βρούμε ότι τα σαμιώτικα εκτιθήρια, τα ιενικτιθήρια, έχουν όντως πιο μακρόστενα πόδια. Μακρόστενα πόδια σημαίνει ότι είσαι προσαρμοσμένος στο να τρέχεις πιο γρήγορα. Μεγαλύτερες αποστάσεις κλπ. Και αυτά συνήθως συνδέονται με ζώα τα οποία ζουν σε πιο ανοιχτές εκτάσεις. Δηλαδή, φανταστείτε το λίγο σαν λιβάδι περισσότερο, με κάποια λίγα σκόρπια δέντρα, παρά σαν λίγο έτσι πιο κλειστό. Επομένως, αν τελικά το βρούμε αυτό, θα είναι μία ένδειξη ότι η Σάμος, το περιβάλλον της Σάμου ήταν λίγο πιο απλωμένο, λίγο πιο ανοιχτό, ενώ στο πικέρμι ήταν λίγο πιο κλειστό, το οποίο επίσης υπάρχει στη βιβλιογραφία σαν ένδειξη με άλλα ζώα που έχουν αντίστοιχες, ας πούμε, διαφορές στα άκρα τους. Mm-hmm. Οπότε, υποθετικά μιλάμε έτσι και για ένα διαφορετικό περιβάλλον που επηρέασε ενδεχομένως, ή μάλλον δεν θα το έλεγα έτσι, δεν θα έλεγα ότι επηρέασε το ίδιο είδος, επηρέασε την επιβίωση του κάθε είδους, γιατί όπως είπες, τα δύο είδη ήταν διαδεδομένα έτσι κι αλλιώς στην ευρύτερη περιοχή. Ναι, ακριβώς. Τέλεια. Επομένως, αυτή ήταν η παρουσίαση σχετικά με τα εκτιθήρια, να φανταστώ. Κάθε ερώτηση και πάλι... Τι πράγμα? Ναι, λέω, αυτό είναι το πρώτο κομμάτι, το ελληνικό project. Το πρώτο κομμάτι για την Ελλάδα, έτσι, το ελληνικό project, που ο καθένας ό,τι ερώτηση προέκυψε μπορεί να μας γράψει κάτω στα σχόλια και θα την ρωτήσουμε εδώ πέρα για να πάρουμε τις απαντήσεις μας. Σε αυτό το σημείο να πω ότι όποιος ενδιαφέρεται για την παλαιοντολογία στην Ελλάδα προφανώς και πρέπει να έχει κάνει ήδη εγγραφή στο κανάλι. Στο μέλλον εννοείται ότι θα κάνουμε και άλλου τέτοιου είδους συζητήσεις και θα προσπαθήσουμε, και έχω ανοιχτή πρόσκληση σε όποιον θέλει να παρουσιάσει τις έρευνές του σχετικά με την παλαιοντολογία είτε στην Ελλάδα είτε στο εξωτερικό, να έρθει εδώ πέρα. Και έτσι τώρα να πάμε παρακάτω, να πάμε στην επόμενη μελέτη εδώ του Νίκου, η οποία έχει μια ιστορία μεγάλης μετακίνησης από την Ανατολή. Σωστά. Λοιπόν, το δεύτερο projectάκι, ας πούμε, που θα παρουσιάσω ήταν ένα κομμάτι από το διδακτορικό μου,
το οποίο το έκανα στη Γερμανία, στο Πανεπιστήμιο του Tübingen. Εκεί λοιπόν, εγώ δούλευα με τα σαρκοφάγα από μια θέση η οποία είναι στη Βαβαρία. Είναι μία ώρα περίπου, μία μισή ώρα έξω από το Μόναχο. Και αυτή η θέση λέγεται Hammersminde. Αυτή λοιπόν έχει μία ηλικία περίπου 11,5 εκατομμύρια χρόνια πριν. Είναι στην αρχή του ανωτέρου Μειοκαίνου. Είναι η ίδια περίοδος, δηλαδή λίγο πολύ με αυτή που λέγαμε πριν, στα 7, και αυτό ανώτερο Μειοκαίνο είναι, αλλά το ένα είναι η αρχή του τώρα, ενώ το 7 είναι σιγά σιγά προς το τέλος του. Εμένα λοιπόν η δουλειά μου στο διδακτορικό μου ήταν να δω τα σαρκοφάγα αυτής της θέσης. Εδώ πέρα έχουμε ένα πολύ ωραίο artwork από τον Μαουρίσιο Αντώνη, είναι ένας από τους πιο γνωστούς. Από τους πιο γνωστούς έχω χρησιμοποιήσει και πάρα πολλές φορές έτσι στο κανάλι πράγματα που έχει δημιουργήσει. Όλο το παλαιοπεριβάλλον βλέπουμε της περιοχής, έτσι. Ναι, έχει αποτυπώσει μια εικόνα του περιβάλλοντος. Βλέπετε ότι είναι αρκετά δασώδες, καταρχάς, και κατά δεύτερον έχει ποτάμια. Τα ζώα δηλαδή που βρίσκουμε έχουν ισχυρή σύνδεση με το νερό. Και ψάρια φυσικά βρίσκουμε πάρα πολλά και χελώνες, από χελώνες γίνεται χαμός. Αλλά όλα αυτά είμαστε τυχεροί, γιατί το κάθε τι σε τέτοιου είδους ζωγραφιές, να το πω έτσι, είναι τεκμηριωμένο με κάποιο απολίθωμα. Οπότε... Ναι, σωστά. Δηλαδή βλέπετε, έχει κάτι σαν λεοπάρδαλη, ας πούμε, κάπου στη μέση εκεί να κρύβεται. Έχουμε κάτι μεγάλες γιγάντιες σαλαμάνδρες που είναι κάτω δεξιά. Αλλά το ζώο το οποίο έτσι κάπως έχει δώσει περισσότερη δημοσιότητα, ας πούμε, στη θέση του Hammersminde είναι αυτό το πρωτεύον που βλέπετε και πάνω στα κλαδιά και να κάθονται εκεί πέρα και να περπατάνε στον κορμό. Αυτό είναι ένα ανθρωποειδές, φανταστείτε το λίγο σαν χιμπατζή, το οποίο λέγεται Δανούβιος Guggenmoos είναι το επιστημονικό του όνομα, και το έχουμε βρει σε αυτή τη θέση. Και το πολύ ενδιαφέρον με αυτό το ζώο είναι ότι παρότι δεν είναι πρόγονος του ανθρώπου, με την αυστηρή έννοια, είναι συγγενής φυσικά, αλλά δεν είναι πρόγονος, φαίνεται να είχε κάποιες προσαρμογές για δίποδη βάδιση στα πόδια του και στη σπονδυλική του στήλη. Το οποίο είναι ένα πολύ ενδιαφέρον έβριμα. Τέτοια ενδιαφέροντα ευρήματα έχουν στοιχεία που μπορούν να υποστηρίξουν κάτι, αλλά είναι όλα ακόμα στο πλαίσιο της θεωρίας, ιδιαίτερα για τόσο παλιά ευρήματα. Και στην Ελλάδα κάτι αντίστοιχο που νομίζω είναι και αυτό στο μετέχμιο του, κατά πόσο είναι στην γραμμή των ανθρωποειδών ή πιο πίσω, και δεν ξέρουμε και ποια είναι η σύνδεσή του με το χιμπατζή ή με τον άνθρωπο, είναι ο ουρανοπίθηκος, ο μακεδονικός, αν δεν κάνω λάθος. Σωστά. Έχουμε τα δύο ανθρωποειδή, είναι ο ουρανοπίθηκος και ο γκρεκοπίθηκος. Ο γκρεκοπίθηκος. Στην Ελλάδα, έτσι. Ο ουρανοπίθηκος έχει βρεθεί στη Μακεδονία και ο γκρεκοπίθηκος έχει βρεθεί στο πύργο Βασιλίσσης, είναι στο Ήλιον στην Αθήνα, και έχει βρεθεί και στη Βουλγαρία. Και τα δύο πολύ ενδιαφέρονται φυσικά, και μακάρι να βρεθεί και άλλο υλικό για να μπορέσουμε να κατανοήσουμε καλύτερα, όπως είπες, και τις σχέσεις αυτών των ζώων με τους ανθρώπους, αλλά και το τελικά πώς ζούσαν, έτσι. Ναι, φυσικά. Ναι. Όπως και να έχει, η δουλειά μου εμένα δεν ήταν για τον Δανούβιο, παρότι είναι, ας πούμε, το αστέρι της θέσης. Η δουλειά μου ήταν για τις βίδρες. Για όλα τα σαρκοφάγα ήταν, αλλά το συγκεκριμένο που θα πω σήμερα είναι για τις βίδρες. Αυτό είναι ένας χάρτης αριστερά για το πού βρίσκεται η θέση, έτσι, για να αποκτήσουμε μια εικόνα γεωγραφική, και δεξιά είναι το πώς μοιάζει. Είναι ένα λατομείο με άργυλο, και εδώ βλέπετε τις τέντες που έχουμε στήσει για την ανασκαφή. Αχα. Λοιπόν, το μέρος της ανασκαφής, να φανταστώ, είχε κάποια άλλη χρήση κάποτε, έτσι, ήταν κάποιο... Ακόμα είναι ενεργό. Ενεργό είναι το λατομείο, βγάζουν ακόμα δηλαδή. Απλά έχουμε διαλέξει τα σημεία τα οποία έχουν απολιθώματα και έχουν ενδιαφέρον, και αυτά είναι προστατευμένα. Υπάρχει μια συμφωνία ότι εμείς
σκάβουμε, τα βγάζουμε και όταν τελειώσουμε, ας πούμε, θα μπορέσουμε να Ένα συνεχίσουμε. αρκετά επικοδομητικό μέτρο για τέτοιες περιπτώσεις, γιατί όπου σκάβουν κάτι μπορεί να βρεθεί. Οπότε ένα τέτοιο μέτρο νομίζω βοηθάει και τους μεν και τους δε. Ναι, εντάξει, περισσότερο πρόβλημα τους δημιουργούμε, αν με ρωτάς, γιατί είμαστε εκεί πέρα και κούτσο-κούτσο, Τους καθυστερούμε. αειδιαστικά αργά για τα δικά τους, ας πούμε, στάνταρ. Αλλά εντάξει, τι να κάνουμε. Ήταν άτυχη υπό μια έννοια που ξεκίνησα επιχείρηση εκεί πέρα που είχε ανθρωποειδή. Τι να κάνουμε. Και στην Ελλάδα νομίζω υπάρχει κάτι αντίστοιχο, στη Μεγαλόπολη σίγουρα, με αρχαιολογικά ευρήματα, έτσι τοποθετούνται σε τέτοια περίοδο παλαιολιθική, αν θυμάμαι καλά. Ναι, η Μεγαλόπολη είναι ειδική περίπτωση, γιατί έχει ένα τεράστιο εύρος ηλικίας, έτσι, σε όλη τη λεκάνη. Ναι, αυτό. Μέχρι και τέτοια ηλικία. Και ναι, τα μέτρα όμως δεν ξέρω, δεν είναι ανάλογα. Εδώ πέρα υπάρχει είναι επικοδομητικό το μέτρο αυτό που περιγράφεις και είναι ωραίο. Ναι, έτσι πρέπει να είναι, όπως είναι και με τους αρχαιολογικούς χώρους, έτσι. Δηλαδή, όταν σκάβεις σε μια οικοδομή, για παράδειγμα, και βρίσκεις από κάτω αρχαιολογικά ευρήματα, η οικοδομή σταματάει το ίδιο λεπτό, ας πούμε, κανονικά. Ακριβώς. Συμβαίνει αυτό, βέβαια, και στα απολιθωμένα, έτσι. Για παράδειγμα, στη Λέσβο, από όσο γνωρίζω, που γίνονται δημόσια έργα, ανοίγουν δρόμους, βρίσκουν κορμούς και υπάρχει ενεργή ομάδα παλαιοντολογική εκεί πέρα, η οποία επιβλέπει το να βγουν αυτοί οι κορμοί όπως πρέπει κλπ. Δηλαδή, συμβαίνει και στα παλαιοντολογικά, μην τα βάφουμε όλα μαύρα, αλλά σίγουρα έχουμε ακόμα πολλά βήματα να κάνουμε. Ναι. Λοιπόν, επί τούτου τώρα. Στο θέμα μας. Οι βίδρες. Οι βίδρες, λοιπόν, είναι αυτά τα ζωάκια που φαίνονται εδώ πέρα δεξιά. Αυτή είναι η ευρωπαϊκή βίδρα που έχουμε και στην Ελλάδα, σε διάφορα σημεία. Είναι υδρόβια ζώα ή πιο σωστά ημι-υδρόβια. Δεν ζουν όλη τη ζωή τους μέσα στα ψάρια, ας πούμε, αλλά μέσα στο νερό κυνηγάνε, ζουν κλπ. Και γι' αυτό, όπως είπα πριν, δεν ήταν απρόσμενο το ότι τις βρήκαμε στο Hammersmith, γιατί, όπως είπαμε, ήταν ένα ποτάμιο περιβάλλον, είχε ποτάμια. Και συγκεκριμένα από βίδρες γίνεται χαμός στο Hammersmith. Έχουμε τουλάχιστον 4 διαφορετικά είδη, διαφορετικά μεγέθη, διαφορετικές προσαρμογές κλπ. Έχει πάρα πολλές. Αλλά αυτή η συγκεκριμένη είναι η πιο ενδιαφέρουσα. Για ποιο λόγο? Καταρχάς, όταν τη βρήκαμε, μας πήρε αρκετό καιρό να καταλάβουμε ποιο ζώο είναι αυτό που βλέπουμε. Συνήθως όταν κάνουμε ανασκαφές, φέρνουμε τα δείγματα μετά στο πανεπιστήμιο ή όπου δουλεύουμε, τέλος πάντων, και το πρώτο που πρέπει να κάνουμε είναι να καταλάβουμε τι ζώο είναι αυτό που βλέπεις. Αυτό γίνεται προφανώς κοιτώντας άλλα δείγματα στη βιβλιογραφία, στο προσωπικό αρχείο του καθενός, στις συλλογές που έχουν τα πανεπιστήμια κλπ. Δεν μπορούσαμε λοιπόν με τίποτα να καταλάβουμε τι είναι. Δεν έμοιαζε με τίποτα που γνωρίζαμε. Ψάξε. Κάποια στιγμή καταλάβαμε ότι μοιάζει πάρα πολύ με ένα είδος βίδρας, με ένα γένος βίδρας πιο σωστά, το οποίο είχε βρεθεί πρώτη φορά στην Ινδία. Και γι' αυτό το ονομάσανε Βυσνουόνιξ. Όνιξ από τον ήχη προφανώς, αλλά υπάρχει και η τάση τις απολιθωμένες βίδρες και τις σημερινές δηλαδή, να τους δίνουν επιστημονικά ονόματα που έχουν μέσα τη λέξη Όνιξ. Δεν ξέρω γιατί, δεν έχουν και τόσο μεγαλύτερα νύχια από άλλα ζώα, αλλά ας πούμε σε μετάφραση θεωρούσαν ότι θα ακουγόταν σαν η βίδρα του Βυσνού. Ο Βυσνού είναι ο Ινδός θεός, ας πούμε, αντίστοιχος εκεί πέρα, επειδή στην Ινδία το βρήκαν. Αυτό πιο λογικό τουλάχιστον από τον ήχη. Ναι, βγάζει νόημα το Βυσνού. Καταλάβαμε όμως ότι αυτό που βλέπαμε δεν ήταν ακριβώς αυτό που είχε βρεθεί στην Ινδία ή σε άλλες περιοχές, θα δείξω μετά το χάρτη. Ήταν κάτι καινούριο. Όταν λοιπόν στην επιστήμη βρίσκουμε κάτι καινούριο και έχουμε την τύχη να είμαστε οι πρώτοι που το βλέπουμε, πρέπει να του δώσω ένα καινούριο όνομα. Το όνομα που του δώσαμε λοιπόν ήταν Βυσνουόνιξ Νεπτούνη, δηλαδή ο Βυσνουόνιξ του Ποσειδώνα, του Νεπτούν στα λατινικά είναι ο Ποσειδώνας. Μόλις κάναμε μια σύνδεση των δύο θεών. Και γιατί
έχει τόσο ενδιαφέρον λοιπόν αυτή η βίδρα? Το πρώτο που κάναμε, όπως είπα και πριν για τα εκτιθήρια, ήταν να βρούμε τι έτρωγε αυτή η βίδρα. Γιατί όπως είπα, στο Hammersmith έχουμε τουλάχιστον 4 διαφορετικές. Επομένως, έχει ενδιαφέρον να δεις πώς μπορούσαν να συνυπάρχουν. Οι σημερινές βίδρες, λοιπόν, καλύπτουν ένα εύρος από πολύ σκληρές τροφές, όπως βλέπετε εδώ αριστερά, μια αμερικάνικη βίδρα η οποία τρώει καβούρια, έτσι, είναι πολύ σκληρό να τρως το κέλυφος από το καβούρι, μέχρι πιο μαλακές τροφές, όπως είναι συνήθως τα ψάρια, έτσι, όπως είναι η άλλη δεξιά. Επομένως, προσπαθούσαμε να δούμε σε ποιο σημείο σε αυτό το εύρος είναι η δικιά μας. Δυστυχώς δεν έχουμε κρανία και ολόκληρες γνάθους για να το δούμε με μεγάλη σιγουριά αυτό, αλλά έχουμε αρκετά δόντια και τα δόντια καμιά φορά αρκούν. Έστω για να κάνεις μία, ας πούμε, πρώτη ανάλυση, και αυτό που βρήκαμε είναι ότι με βάση τα δόντια αυτής της βίδρας ήταν πολύ περισσότερο στη μεριά που τρώει ψάρια. Έτρωγε δηλαδή περισσότερο μαλακές τροφές και βάσει και μεγέθους μοιάζει περισσότερο με τη σημερινή γιγάντια βίδρα που είναι αυτή εδώ δεξιά, η οποία ζει στην Νότια Αμερική, Βραζιλία κλπ. Δηλαδή μιλάμε για ένα ζώο γύρω στα 30-35 ίσως κιλά. Ψιλομεγάλο λέει για βίδρα, δεν είναι μικρός. Αρκετά μεγάλο πλάκα. Ή μεγάλο μεγέθους σκυλία, ας πούμε, φανταστείτε. Το οποίο έτρωγε κυρίως ψάρια. Βέβαια, αφού μιλάμε για μεγέθη, έχουν βρεθεί ιδίως στην Αφρική, αλλά και στην Ασία σε κάποιες περιπτώσεις. Έχουν βρεθεί κάποιες βίδρες οι οποίες είναι τεράστιες σε μέγεθος. Είναι σε μέγεθος, τι να πω, ίενας, ας πούμε. Δηλαδή, εντάξει, όχι και αρκούδας ίσως, αλλά μιλάμε και για τεράστια ζώα που έχουν βρεθεί. Όπου αφήνει ίσως το περιβάλλον, το περιθώριο και λίγο παραπάνω χώρο, μπορούν να αναπτυχθούν τόσο πολύ. Και αντίστοιχα και να μικρύνουν σε άλλες περιπτώσεις, π.χ. με τους νάνους. Ναι. Αυτό εδώ είναι ένας χάρτης, ο οποίος δείχνει πού είχε βρεθεί μέχρι τώρα η βίδρα Βυσνουόνιξ, η βίδρα του Βυσνού. Βλέπετε στην Ινδία ένα αστεράκι, στη Βόρεια Ινδία, είναι άλλο ένα αστεράκι στην Ταϊλάνδη και μετά είναι 3 αστεράκια στην Ανατολική Αφρική, Κένια, Αιθιοπία κλπ. Ήμασταν λοιπόν πολύ, ας πούμε, έκπληκτοι που βρήκαμε αυτή τη βίδρα στην Ευρώπη. Ήταν η πρώτη φορά που η βίδρα του Βυσνού βρέθηκε στην Ευρώπη. Και μας έκανε φοβερή εντύπωση, γιατί λέμε ότι πώς βρέθηκε ξαφνικά μία βίδρα από την Ινδία στην Ευρώπη. Γιατί άμα δείτε στο χάρτη, έχουμε σημειώσει και τις ηλικίες στις οποίες έχει βρεθεί. Στην Ευρώπη, εκεί που σκάβαμε στο Hammersmith, είναι 11,44 εκατομμύρια χρόνια πριν. Τα αφρικάνικα, αν εξαιρέσει το κάτω-κάτω στην Κορόρα, είναι νεότερα. Επομένως, η πιθανότητα να ήρθε από εκεί είναι μικρή. Ενώ αντίθετα αυτά που είναι στην Ασία είναι παλαιότερα. Επομένως, έχουμε μια ταυτόχρονη επέκταση και η οποία είναι τεράστια, δηλαδή εκατοντάδων χιλιάδων χιλιόμετρων οι αποστάσεις που διένυσε η βίδρα μας. Δηλαδή βλέπεις τη βίδρα περίπου στα 14 να είναι στην Ταϊλάνδη, περίπου στα 13-13,5 να είναι στην Ινδία και ξαφνικά περίπου στα 12-11,5 έχει φτάσει και στη Γερμανία και στην Αιθιοπία κάτω. Δηλαδή εκεί γύρω στα 12,5-13 κάπου εκεί, ξαφνικά κάνουν ένα κλικ και τα βρίσκεις. Μέγας Αλέξανδρος έγινε για εκείνη την περίοδο. Μέγας Αλέξανδρος στις βίδρες, ναι. Επεκτάθηκε ραγδαία εκείνη την περίοδο ξαφνικά. Από την ανάποδη, ναι. Και προσπαθούσαμε να δούμε πώς έγινε καταρχάς αυτό, πέρα από το γιατί έγινε. Το εντυπωσιακό είναι το πώς. Γιατί στο σημείο που είναι σήμερα η Αραβία, για παράδειγμα, και το Ιράν κλπ. Υπάρχουν μελέτες που δείχνουν ότι ήταν έρημος και τότε. Δηλαδή, δεν το φανταζόμαστε σαν ένα συνεχές σύμπλεγμα από ποτάμια, το οποίο μπορεί να βοηθούσε μια βίδρα να έρθει από τη Γερμανία μέχρι την Ινδία, ας πούμε. Να πεις ότι υπάρχουν κάποια ποτάμια με λίμνες ενδιάμεσα και ότι, ξέρεις, βήμα-βήμα έφτασε μέχρι εκεί. Επομένως, μας έκανε φοβερή εντύπωση πώς πέρασε μια βίδρα τέτοιο μεγάλο εμπόδιο. Είμαστε πάρα πολύ τυχεροί που υπήρχαν παλαιογεωγραφικοί χάρτες οι οποίοι
έτυχε να δείχνουν ακριβώς αυτό που περιμέναμε. Αυτός ο χάρτης λοιπόν είναι από μια εποχή λίγο πριν από το Hammersmith, περίπου στα 12 με 12,5, στα οποία βλέπουμε ότι περίπου εκεί που είναι η σημερινή Αρμενία υπήρχε μια θαλάσσια σύνδεση, εκεί που λέει Arak Strait. Mm-hmm. Υπήρχε μια θαλάσσια σύνδεση επί της ουσίας του Ινδικού ωκεανού, τελικά με αυτό που βλέπουμε σήμερα ως εύξηνο πόντο η Μαύρη Θάλασσα, το οποίο τότε λεγόταν Παρατήθης. Η οποία βλέπετε ότι ήταν τεράστια τότε, έφτανε μέχρι πάνω από την Ιταλία, νομίζω φαίνεται η Ιταλία, καταλαβαίνουμε σε ποιο σημείο είναι, στην οποία κατέληγαν και διάφορα ποτάμια φυσικά. Επομένως, το σενάριο που είναι το μόνο σενάριο που φαίνεται να βγάζει νόημα, είναι ότι η Βίδρα σε εκείνη τη φάση πέρασε από το Arak Strait, μπήκε στην Παρατήθη, έφτασε στην άλλη άκρη και μετά μπήκανε στα ποτάμια της κεντρικής Ευρώπης. Και δεν ήταν και καθόλου περίεργο στην ίδια ακριβώς φάση που έκανε αυτό το ταξίδι να έφυγε και προς τα νότια. Δηλαδή ταιριάζουν οι χρονολογίες, οι ηλικίες. Ταυτοχρόνως, ναι. Ταυτοχρόνως περίπου να έγινε αυτό. Γενικά και η ιστορία με την Παρατήθη θα χρειαστεί νομίζω ένα ολόκληρο άλλο live και με άλλους, διότι είναι μια ιστορία που δεν μπορούμε να φανταστούμε σήμερα με τις παρούσες γεωγραφικές συνθήκες, με τη Μεσόγειο και πάνω μόνο τη Μαύρη Θάλασσα, Κασπία κτλ. Να φανταστούμε ότι υπήρχε όλο αυτό ο όγκος αυτός νερού. Αλλά και όμως ναι, ήταν έτσι εκείνη την περίοδο. Ναι, για παράδειγμα τώρα αυτή Ναι. Καλά, έχει μεγάλη ιστορία η Παρατήθης και δεν είμαι ο κατάλληλος για να την πει. Είναι τεράστια ιστορία. Αλλά ναι, για παράδειγμα τώρα κοιτάω κάποια πολιθώματα από τη Ρουμανία και βλέπεις, όταν έχουμε την ίδια ηλικία, το βλέπεις πολύ ξεκάθαρα πού ήταν θάλασσα και πού ήταν στεριά. Εγώ τυχαίνει κάνω πάλι τη σαρκοφάγα και στη μία περίπτωση όντως βλέπεις πάλι τις Ιέννες που λέγαμε πριν, τα εκτιθήρια, και λίγο πιο δίπλα βλέπεις φώκες, ας πούμε. Ναι. Δηλαδή είναι κραυγαλαίες διαφορές. Επομένως, ήμασταν πολύ τυχεροί στην περίπτωση αυτής της Βίδρας που βρήκαμε ότι όντως είχε τη δυνατότητα να έρθει από θάλασσα. Συνήθως τις Βίδρες τις έχουμε συνδυάσει με ποτάμια, με γλυκό νερό, αλλά δεν έχουν κανένα πρόβλημα να είναι και σε αλμυρό νερό. Και κάποια είδη συγκεκριμένα ζουν και περισσότερο σε αλμυρό παρά σε γλυκό νερό. Και ερχόμαστε στο γιατί. Γιατί μια Βίδρα να σηκωθεί από την Ινδία και να πάει στην Αφρική ή στην Κεντρική Ευρώπη. Η απάντηση που φανταζόμαστε, γιατί αυτά προφανώς είναι σχεδόν αδύνατο να τα απαντήσεις με σιγουριά, πιθανότατα αυτά τα άνοιξε κλίσες της Υπήρους επηρεάζουν και τα θαλάσσια ρεύματα προφανώς και επηρεάζονται και από αυτά, τα οποία με τη σειρά τους επηρεάζουν τις κατανομές και τις μεταναστεύσεις των ψαριών. Δηλαδή αυτό το άνοιγμα προς την Παρατήθη ενδεχομένως να οδήγησε κάποια ψάρια, τα οποία ήταν η Ηλία, τα θυράματα της Βίδρας, να φτάσουν μέχρι την Κεντρική Ευρώπη. Και οι Βίδρες σταδιακά προφανώς δεν ακολούθησαν τα ψάρια για χιλιάδες χιλιόμετρα. Από πίσω κατευθείαν κυνήγι. Ναι, δεν κολυμπάγαν από πίσω, αλλά τέλος πάντων σταδιακά και αυτά, ας πούμε, συμπαρασύρθηκαν από τα ψάρια. Αυτή είναι η μόνη εικασία που έχουμε που ενδεχομένως να μπορούσε να βγάζει νόημα. Mm-hmm. Ναι, αλλά όπως είπα, αυτά είναι αδύνατο να τα ξέρεις με σιγουριά. Ναι. Το μόνο που μπορούμε να παρατηρήσουμε έτσι από το αποτέλεσμα αυτής της μετανάστευσης και φαίνεται πάρα πολύ στο χάρτη που έδειξες πριν με τις αναφορές, είναι ότι σίγουρα τουλάχιστον στην Αφρική είχε μια επιτυχημένη εγκατάσταση, μια επιβίωση για πάνω από 6 εκατομμύρια χρόνια. Σωστά, ναι. Δεν κάνω λάθος. Βλέπουμε δηλαδή από το 12 κάτω μέχρι το 5 περίπου, ας πούμε, πάνω. Είναι πολύ. Ναι, που ακόμα και στην
στη γενέτειρά της, δεν, ας πούμε γενέτειρά της, δηλαδή το αρχαιότερο μέρος στο οποίο την εντοπίζουμε, δεν βλέπουμε τόσες πολλές αναφορές και δεν βλέπουμε και να υπάρχει συνέχεια στο χρόνο, Ναι. όπως το βλέπουμε και στη Γερμανία. Στη Γερμανία τι πιστεύεις? Τι πιστεύεις σχετικά με την εγκατάσταση της? Ήταν έτσι παροδική? Εντάξει, με απολιθώματα δουλεύουμε και αυτό σημαίνει ότι βλέπουμε ούτε το 0,1%. Επομένως, επίσης δεν μπορούμε να ξέρουμε ακριβώς τι γίνεται. Αλλά αν έπρεπε πάλι να κάνω μια εικασία για το τι συνέβη, θα έλεγα το εξής. Σε εκείνη τη φάση, είμαστε τώρα στα 11.30 στο Hammersmith. Λίγο πιο μετά, είναι η αρχή μιας περίοδου μέσα στο ανώτερο μειόκενο, που λέγεται Βαλέσιο. Και αμέσως μετά είναι το Τουρόλιο, μετά το Βαλέσιο, στο οποίο ανήκει και το Πικέρμικη Σάμος. Το πέρασμα από πριν στο Βαλέσιο, Αραγώνιο λέγεται το προηγούμενο, δεν έχουν σημασία τα ονόματα. Αυτό που έχει σημασία είναι ότι έχουμε ένα πέρασμα από το Αραγώνιο στο Βαλέσιο και το Βαλέσιο στο Τουρόλιο. 2 μεταβάσεις δηλαδή. Σε αυτές τις 2 μεταβάσεις και στις 2 βλέπουμε ότι τα οικοσυστήματα γίνονται πιο ανοιχτά, αυτό που λέγαμε και πριν, ότι λίγο αυτά τα δάση υποχωρούν και ανεβαίνει, γίνεται λίγο πιο ξηρό, έως και αρκετά πιο ξηρό το κλίμα. Επομένως, αν έπρεπε να υποθέσω κάτι, θα έλεγα ότι πολύ απλά τα ποτάμια που υπήρχαν στην κεντρική Ευρώπη σταμάτησαν να υπάρχουν. Ή, ας μην είμαι και τόσο αυστηρός, αλλά μίκραν σε τέτοιο βαθμό που αυτά θα οδηγούσαν αργά ή γρήγορα στην εξαφάνιση αυτής της βίδρας. Αλλά, όπως είπα, παλαιοντολογία είναι ποτέ δεν ξέρεις. Μπορεί να σκάψουμε και να βρούμε απολιθώματα 5 ή 4 εκατομμυρίων χρόνων, 10 εκατομμύρια χρόνια, ξέρω εγώ, πιο μετά ή οτιδήποτε, και πάλι να το βρούμε. Και να πρέπει μετά πάλι να λύνουμε προβλήματα, το πώς κατάφερε και επιβίωση μέχρι εδώ, όπως πριν είχαμε να λύσουμε το πρόβλημα του πώς ήρθε από την Ινδία. Είναι ωραία προβλήματα αυτά για να τα λύνουμε πάντως. Ναι. Από ότι ισχύει σε όποιον ασχολείται με αυτό, είναι η καλύτερη διαδικασία. Δηλαδή, πέρα από το να βρεις το απολίθωμα και τα λοιπά, μετά είναι να βρεις το σενάριο, πώς συνέβη αυτό και είναι όλη η γοητεία εκεί είναι, ναι. Ναι. Σαν το Sherlock Holmes, ας πούμε, συγκεντρώνει στοιχεία. Ναι, ξεκάθαρα είναι δουλειά detective, βέβαια. Ναι. Λοιπόν, αυτή ήταν και η παρουσίαση για τις βίδρες. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ πάλι. Και χάρηκα. Ελπίζω κάποια στιγμή και για άλλες έρευνες εδώ πέρα να είσαι εδώ να μας μιλήσεις. Ευχαριστώ. Και αυτό ήταν γενικότερα το live, η συζήτηση για σήμερα. Δεν ξέρω, θες να πεις εσύ κάτι στον επίλογο? Όχι, ευχαριστώ πάρα πολύ και πάλι. Ελπίζω και εγώ παροτρύνω και άλλους συναδέλφους να βγουν να μιλήσουν. Είναι ένα βήμα, ας πούμε, προς το ευρύ κοινό, το οποίο δεν μας δίνεται κάθε μέρα. Και πάλι σε ευχαριστούμε πάρα πολύ όλοι μας, Αντώνη, για τη δουλειά που κάνεις και που δείχνεις και την ομορφιά της παλαιοντολογίας, αλλά τον παλαιοντολογικό πλούτο της Ελλάδας ειδικότερα. Ευχαριστώ Νίκο, ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, πριν κλείσω παιδιά, ξαναλέω, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή, γιατί θα κάνουμε σίγουρα και άλλα τέτοια live με ερευνητές, ειδικότερα Έλληνες για αρχή, και ότι μπορείτε να γράψετε απορίες σχετικά με το σημερινό live, τις οποίες θα λύσουμε μάλλον στο Instagram, και ελπίζω γενικότερα να σας άρεσε πάρα πολύ, γιατί εμένα σίγουρα μου άρεσε πάρα πολύ. Είδαμε τρελές ιστορίες σήμερα και από Ελλάδα και από εξωτερικό, και θα τα ξαναπούμε σύντομα με νέα παλαιοεπεισόδια. Σας χαιρετώ όλους.